Καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Άναψα τα κεράκια μου, έβαλα μουσική και είμαι έτοιμη για ένα φανταστικό και πολύ γρήγορο κέικ κολοκύθας για τον καφέ. Το κέικ αυτό είναι ένα πολύ αρωματικό κέικ που δεν φαίνεται καθόλου ότι έχει μέσα κολοκύθα. Απλά του δίνει μια υπέροχα ζουμερή υφή, χάρη στην οποία όσο περνάνε οι μέρες, το κέικ δένει και γίνεται ακόμα καλύτερο, όπως ακριβώς συμβαίνει και με το τέλειο κέικ καρότου που σας έχω δείξει. Αν δεν το έχετε δει ακόμα, πραγματικά μην το χάσετε. Πατήστε το link πάνω δεξιά ή το link από κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Το κέικ κολοκύθας τρώγεται σκέτο με λίγη άχνη από πάνω, αλλά με την κρέμα που θα σας δείξω απογειώνεται, ενώ λόγω εμφάνισης είναι τέλειο για μια ιδιαίτερη περίσταση. Πριν αρχίσουμε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθείτε το κανάλι μου και αν είσαστε εδώ πρώτη φορά, κάντε και εσείς την εγγραφή σας. Γράψτε μου από ποια περιοχή παρακολουθείτε και ποιο είναι το αγαπημένο σας κέικ. Τα υλικά θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Παρόμοιες συνταγές μπορείτε να βρείτε στα playlist του καναλιού, όπου έχω ανεβάσει όλα τα βίντεο ανακατηγορία για εύκολη αναζήτηση.
Το κέικ έγινε υπέροχο. Είναι σίγουρο ότι θα εντυπωσιάσετε τους καλεσμένους σας, όχι μόνο με την εμφάνισή του, αλλά κυρίως με τη γεύση του. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος θα μπορέσει να αντισταθεί στο κέικ κολοκύθας. Πηγαίνει ωραία με καφέ ή τσάι και είναι πανέμορφο. Αν το θέλετε πιο ελαφρύ, μπορείτε να παραλείψετε την κρέμα, να το πασπαλίσετε με ζάχαρη άχνη και να το στολίσετε με καρύδια. Αν τυχόν δεν το καταναλώσετε όλο, πραγμαπίθανο, διατηρήστε το στο ψυγείο, ειδικά αν το έχετε φτιάξει με κρέμα. Μπορείτε επίσης να το βάλετε στην κατάψυξη, αφού αποψύχετε πολύ καλά, χωρίς να χαλάει ούτε το κέικ ούτε η κρέμα. Γράψτε μου σε σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, κάντε like, share και εγγραφή στο κανάλι. Περιμένω τα σχόλιά σας αν το δοκιμάσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία!